από τον καυγά που έχει ξεκινήσει για τον αριθμό των συμμετεχόντων. Αυτές οι εικόνες με το ασφυκτικά γεμάτο κέντρο της Αθήνας κατά τη διάρκεια του συλλαλητηρίου κατά του όρου Μακεδονία έχουν προκαλέσει νέο κύκλο αντιπαράθεσης με κύρια διαφωνία αυτή τη φορά τον αριθμό των παρευρισκομένων. Με επίσημες ανακοινώσεις, ακόμα και με βίντεο από ελικόπτερο, η ελληνική αστυνομία προσπαθεί να πείσει ότι ο κόσμος που βρέθηκε χθες στο συλλαλητήριο δεν ξεπερνούσε τις 140.000. Τα στοιχεία που δόθηκαν ήταν απόλυτα ακριβή και δόθηκαν, υπολογίστηκαν με βάση αυτά που όλος ο κόσμος, ο οποίος κάνει συγκεντρώσεις στο Σύνταγμα και στις γύρω περιοχές, ξέρει. Αντίθετη άποψη φαίνεται όμως ότι έχουν στελέχη της αστυνομίας. Νομίζω είναι πασιφανές ότι είναι πολύ περισσότερος κόσμος από 140.000. Πρέπει να είναι αυτές οι εικόνες από τα πρώτα λεπτά έναρξης του συλλαλητηρίου όταν ακόμα ο κόσμος πήγαινε. Εντύπωση προκαλεί το γεγονός ότι στο βίντεο από το ελικόπτερο της αστυνομίας, το οποίο αποτυπώνει μεγάλα κενά στη Βασιλής Σοφία, στην Αμαλίας και τη Σταδίου, έχει σβηστεί ο χρόνος λήψης. Οι εικόνες που έχουν καταγράψει τηλεοπτικές κάμερες παρουσιάζουν μια διαφορετική πραγματικότητα. Η ημερομηνία του βίντεο ήταν 1η Ιανουαρίου. Προφανώς δεν έγινε 1η Ιανουαρίου κάποια συγκέντρωση εκεί και αυτό είναι το στοιχείο. Δηλαδή ήταν λάθος, λέτε λάθος, επειδή ήταν λάθος η ημερομηνία, γι' αυτό σβήστηκε. Βέβαια. Για πρώτη φορά δημοσιοποιείται τέτοιο υλικό. Πρώτον, και δεύτερο, η δημοσιοποίησή του συνδέεται με απόκρυψη της ώρας και της ημερομηνίας για τους λόγους που λέτε τώρα εσείς ότι ισχύει αυτό. Άρα λοιπόν αυτό είναι ξεκάθαρο και επίσης αποδεικνύεται ότι και με την παρέμβαση σας σήμερα δεν το αφήνετε σε ένα υπηρεσιακό επίπεδο, παίρνετε την πολιτική ευθύνη πάνω σας. Τα μαθηματικά και τους τοπογράφους επιστράτευσε ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ Δημήτρης Μάρδας με τους δικούς του υπολογισμούς να κάνουν λόγο για 500.000. Δεν ήταν όλοι πανεπιστημίοι γεμάτοι, ούτε όλοι στεγείο γεμάτοι. Αν υπολογίσουμε πόσα άτομα τετραγωνικό. Πείτε μου, 3 κατά μέσο όρο. Κόψτε λίγο από το 180.000 κάποιες χιλιάδες, αν θέλετε, τετραγωνικά, γιατί δεν ήταν γεμάτη όλη αυτή η ιστορία, να πούμε ότι ήταν 160.000. Οπότε βάλτε 3-3,5 επί 160.000 και βγάλετε το αποτέλεσμα. Για περισσότερους από 1 εκατομμύριο πολίτες μιλούν οι διοργανωτές. Ο κύριος Βλαχοδημητρόπουλος, ο οποίος μας έκανε τη τιμή να έρθει και να σκηνοθετήσει εχθές όλο αυτό το μεγάλο συλλαλητήριο, με την τεράστια εμπειρία που έχει, δηλώνει ότι με νορμάλ τοποθέτηση ανθρώπων στις πολιτικές συγκεντρώσεις, η πλατεία Συντάγματος χωράει από 140 μέχρι 150.000 άτομα. Ένα μεγάλο μπράβο, γιατί κανένας δεν λείπει. Παρά τις διαφωνίες για τον αριθμό, εκατοντάδες χιλιάδες πολιτών έδωσαν βροντερό παρόν στο συλλαλητήριο, πλημμυρίζοντας το κέντρο της Αθήνας. Ήταν μια επιτυχημένη προσέγγιση ενός θέματος, το οποίο πήραν όλοι το μήνυμα που έπρεπε. Αφήστε τώρα αυτά τα αυτιασίδια από τα κόμματα που ακούμε δεξιά και αριστερά και από την κυβέρνηση προφανώς, ότι εντάξει δεν είναι και τίποτα. Δεν είναι αλήθεια αυτό. Δεν είναι η ίδια ημέρα η προχθεσινή από τη χθεσινή. Αυτοί που κατεβαίνουν, όλοι στα συλλαλητήρια αυτά, κατεβήκαν οικογένειες, κατεβήκαν γέροι, κατεβήκαν παιδιά, κατεβήκαν. Αυτοί δεν είναι ούτε ακραίοι ούτε εθνικιστές. Αυτοί παρασυρθήκανε, διότι κανένας φυσικά δεν θέλει να προσβάλλεται η ταυτότητά του. Ήταν ετερόκλητο το πλήθος. Από όλους ήταν, του όχι, του ναι, προφανώς ήταν όλοι. Και του Τσίπρα και του Κουκουέ και οι πάντες. Αυτές τις εικόνες που είδαμε όλοι χθες στο Σύνταγμα, όπως και τον παλμό του κόσμου, δεν μπορεί να αμφισβητήσει κανείς.